Καλησπέρα, τι γίνεται? Βλέπω καλά είμαστε ακόμα, εντάξει. Βλέπω και μερικές ηλικίες έτσι κοντά στη δικιά μου που έχουν ζήσει ακόμα. Εγώ άλλαξα βασικά γιατρό, να ξέρετε, πήγα την κυθήρισα από τον γιατρό, τον πήρα το κύθι τηλέφωνο. Του λέω κύθι, έχω πρόβλημα, θέλω να μου δώσει τον γιατρό σου γιατί αλλιώς γαμίστε. Και άλλαξε πολύ, παιδιά, είναι φοβερός. Λοιπόν, τι να πούμε, εμείς που έπαιξαμε τον Παύλο, παιδιά, ήμασταν πολύ τυχεροί. Αγάπη και να περάσουμε καλά. Θα παίξουμε ένα κομμάτι φαντασία στην εξουσία. Το κάναμε διασκευή με τον Κυριάκο, τον Αλέγο και τον Οδυσσέα. Το γράψαμε το 2005 σε ένα δίσκο προσωπικό που έχω βγάλει που λέγεται Αμήν. Και το είπα ρε πούστη όλο. Και να περάσετε καλά. Να είστε καλά και του χρόνου να βρεθούμε. Στον Τόλι το Μαστρόκαλο το αφιερώνω που δεν είναι σήμερα μαζί μας. Στο Στέλιο το Βαμακάρι και στον Πάνο του Ηλιόπουλο που είναι φίλοι όλοι. Με το μυαλό σου βάλε ταχύτητα με την καρδιά. Η φαντασία στην εξουσία, δώσε τα ρέστα σου σε μια γραμμιά. Η φαντασία στην εξουσία, δώσε τα ρέστα σου σε μια γραμμιά, σε μια βραδιά. Δώσε τα ρέστα σου σε μια βραδιά. Η φαντασία στην εξουσία, δώσε